σκληραίνει τη στάση του Ηνωμένες Πολιτείες έναντι των εξτρεμιστών στο Ιράκ. Κατά τη διάρκεια της νύχτας πραγματοποιήθηκαν αμερικανικές αεροπορικές επιθέσεις εναντίον στόχων νοτιοδυτικά της Βαγδάτης. Σύμφωνα με την ανακοίνωση της Κεντρικής Αμερικανικής Διοίκησης, αυτό είναι το πρώτο βήμα στην εκπλήρωση του σχεδίου για την εξουδετερώση των τζιχαντιστών στο πλευρό των Ιρακινών χερσαίων δυνάμεων. Οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν πραγματοποιήσει 162 αεροπορικές επιδρομές από τον Αύγουστο στο Ιράκ, αλλά μέχρι τώρα είχαν στόχο την υποστήριξη των κουρδικών δυνάμεων και την προστασία των αμερικανικών ανθρωπιστικών αποστολών. Στο διπλωματικό πεδίο, μέλη της διεθνούς κοινότητας συναντήθηκαν στο Παρίσι και κατέληξαν σε συμφωνία για την εξουδετέρωση της απειλής των εξτρεμιστών. Η Γαλλία έχει ήδη στείλει μαχητικά σε αναγνωριστικές αποστολές και βρίσκεται κοντά στο να γίνει πρώτη σύμμαχος των Ηνωμένων Πολιτειών. Οι νέες αεροπορικές επιδρομές έρχονται περίπου μία εβδομάδα μετά το διάγγελμα Ομπάμα, στο οποίο υποσχέθηκε να κυνηγήσει και να καταστρέψει τους εξτρεμιστές.